άκουσα του. Έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Καλά, είναι μια χαρά, πολύ όμορφα. Έχει ωραίο ήλιο, καλοκαιριάζει σιγά σιγά. Μια όμορφη γυναίκα σαν και εσένα. Τι κρατάμε. Εγώ προσωπικά δεν έχω παράπονο σε θέμα του μπλε. Αλλά νομίζω ότι και με φίλους μου μιλάω, μου λένε ότι ναι, φλερτώνουν οι άντρες. Εντάξει, τώρα το ότι οι άντρες κολλάνε στο να έρθουν να σου μιλήσουν, να σε πλησιάσουν, να σου ανοιχτούν περισσότερο ή να ζητήσουν κάτι παραπάνω, ναι. Αυτό μπορώ να πω σήμερα το έχω πάρει λίγο το ρόλο η γυναίκα. Να σου πω, έχουμε μυαλό τους ο Λέβης που κατάλαβε δεν έχει και σεξ. Οι άντρες ναι, δεν σκέφτονται με αυτό το κεφάλι. Επίσης όμως πρέπει να σου πω ότι πολλές